τελέστηκε ο καθιερωμένος αγιασμός του δικαστικού Μεγάρου Αρεστιάδας, παρουσία της Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου, Άννας Μεμετζή, και των μελών του Συλλόγου. Ποιον τίμησε για την προσφορά του Δικηγορικός Σύλλογος? Στους αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Δημοτήχου οφείλει το γεγονός ότι δεν έχασε χιλιάδες ευρώ μία ηλικιωμένη από το Κουφόβονο. Τι λέει για το θέμα ο Πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αρεστιάδας, Ηλίας Ακίδης. Με τίτλο «Σύνθημα μόνος του κανείς», η χοροδία Ορφέας Αλεξανδρούπολης διοργάνωσε συναυλία αγάπης, προσφοράς και ελπίδας, που ήταν αφιερωμένη συναυλία και τα έσοδα αυτής. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Δευτέρα 25 Σεπτεμβρίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Τελέστηκε ο καθιερωμένος αγιασμός του δικαστικού Μεγάρου Ορεστιάδας, παρουσία της Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Ορεστιάδας, Άννας Μεμετζή, και των μελών του Συλλόγου. Ο Δικηγορικός Σύλλογος τίμησε για την προσφορά του στο δικαστικό Μέγαρο της πόλης μας τον Φώτη Κιμισκίδη, πρώην Πρόεδρο του Πρωτοδικείου Ορεστιάδας. Ως ένδειξη τιμής, αποφασίστηκε να ονομαστεί η αίθουσα διαβούλευσης του Δικηγορικού Συλλόγου Ορεστιάδας σε αίθουσα Φώτιος Ιωσήφ Κιμισκίδης. Ο καθιερωμένος ετήσιος αγιασμός στο δικαστικό Μέγαρο Ορεστιάδας τελέστηκε σήμερα το πρωί από το Μητροπολίτη Δημοτήχου Ορεστιάδας και Σουφλίου, κύριο Δαμασκηνό. Ιδιαίτερη χαρά ανταποκρινόμενος στην ευγενική πρόσκληση του Δικηγορικού Συλλόγου Ορεστιάδος και βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, κοντά στους εκπροσώπους της δικαιοσύνης, κοντά στους ανθρώπους οι οποίοι διακονούν και υπηρετούν αυτή την υψηλή υπόθεση επί τη ενάρξη του νέου δικαστικού έτους. Χαίρομαι διότι συναντώ πρόσωπα προσφυγή και αγαπητά μου. Χαίρομαι διότι συναντώ πρόσωπα τα οποία με φιλοτιμία, με ζήλο, με αφοσίωση, με θυσία διακονούν αυτόν τον υψηλό θεσμό, τον θεσμό της δικαιοσύνης. Σήμερα έχουμε την ιδιαίτερη ευλογία, όπως βλέπετε, να έχουμε να προσφέρετε σε εμάς προς προσκύνηση απότμημα των Ιερών Υψάνων του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτου, ο οποίος είναι ο προστάτης των νομικών και ο προστάτης όλων όσων υπηρετούν στη δικαιοσύνη. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Ορεστιάδας τίμησε το Φώτη Κιμισκίδη, πρώην Πρόεδρο Πρωτοδικείου Ορεστιάδας, για την προσφορά του στο δικαστικό Μέγαρο της πόλης, καθώς ήταν αυτός που με τις δυνάμεις του έδωσε στο κτίριο τη σημερινή του μορφή. Να σημειωθεί ότι αποφασίστηκε να ονομαστεί η αίθουσα διαβούλευσης του Δικηγορικού Συλλόγου Ορεστιάδας σε αίθουσα Φώτης Ιωσήφ Κιμισκίδης. Το δικαστικό Μέγαρο από το 1984 αποτελούσε ένα κτίριο που προοριζόταν να γίνει σκεπαστή αγορά. Επί πάρα πολλά χρόνια επιτελούσε το έργο του χάρη στους ανθρώπους του, αλλά ήταν ένα κτίριο το οποίο χρειαζόταν ιδιαίτερη φροντίδα. Λοιπόν, αυτή την ιδιαίτερη φροντίδα εκείνου του κτιρίου που το έκανε να μοιάζει πράγματι με ένα πρωτοδικείο, που το έκανε πράγματι να μοιάζει με έναν χώρο απονομής δικαιοσύνης, ήταν ο αξιότιμος κύριος Φώτιος Ιωσήφ Κιμισκίδης, τον οποίο σήμερα θέλουμε να τιμήσουμε, γιατί οι νεότεροι μπορεί να μην θυμόσαστε, αλλά έδωσε εκείνη την ιδιαίτερη πινελιά. Όχι την πινελιά, η πινελιά ήταν υποτιμά όλη την προσπάθεια που έκανε. Πράγματι, αφού κινητοποίησε τους φίλους του, τις αρχές του τόπου, κατάφερε να δώσει αυτό το πράγμα που χρειαζόταν η πόλη, ώστε η απονομή της δικαιοσύνης να είναι αξιοπρεπέστατη και στην πόλη μας. Μας κάνετε μεγάλη τιμή από πάντα που μας βάλατε στην καρδιά σας και για αυτή την πόλη προσπαθήσατε τα μέγιστα και για τον νομικό κόσμο αυτής της πόλης. Σας ευχαριστούμε. Εγώ, καθόν τη διάρκεια που υπηρετούσα εδώ, έκανα ό,τι μπορούσα με τα πινιχνά εκείνα μέσα να στεγάσω τη δικαιοσύνη. Σε δύο μεγάλα δικαστικά μέγαρα, σε αυτό εδώ και στο ειρηνοδίκαιο του Δημοτήχου. Πάλεψα πολύ, συνάντησα δυσκολίες μεγάλες. Με βοήθησαν όμως και άνθρωποι, τους οποίους πάρα πολλοί, δικηγόροι, δικαστές, άλλοι παράγοντες του τόπου, για να ολοκληρώσω το έργο αυτό, να γίνουν τα δικαστικά μεγάλα αυτά.
μέγαρα τα οποία σήμερα σε αυτό εδώ στεγάζονται, στεγάζεται το πρωτοδικείο, το διοικητικό πρωτοδικείο, εισαγγελία, το ρινογείο, η δικαστική υπηρεσία, η υπηρεσία ανηλίκων και το ρινογείο αυτοτελές στο δημοτικό. Έδωσα ό,τι μπορούσα για να είναι καλύτερες συνθήκες. Μετέτρεψα αποθήκες σε γραφεία, σε ακροατήρια. Έκανα πάρα πολλά και όσο μου επέτρεψε ο χρόνος τότε, εκείνη την περίοδο της θητείας μου. Μετά έγινε φέτης, έφυγα από εδώ, τα εγκατέλειψα. Αλλά ενδιαφερόμουν πάντα και τώρα ακόμα, μέχρι και τώρα ενδιαφέρομαι και θα ενδιαφέρομαι, εάν μου ζητήσετε την βοήθειά μου, θα σας την παράσχω πρόθυμα. Το γνωρίζω. Εύχομαι καλή χρονιά τώρα, για την καινούρια χρονιά, καλή χρονιά, καλή δύναμη και επιτυχία στο έργο όλων υπαλλήλων, δικαστών και δικηγόρων. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου έκανατε. Αυτά είχα να πω. Εμείς ευχαριστούμε. Ναι. Εάν χρειαστεί όμως κάτι, εάν χρειαστείτε κάτι, είμαι στη διάθεσή σας. Το γνωρίζουμε, το δείχνουν οι πράξεις. Το δείχνουν. Ευχαριστώ πολύ. Στους αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Δημοτίχου οφείλει το γεγονός ότι δεν έχασε χιλιάδες ευρώ μια ηλικιωμένη από το Κουφόβουνο. Η γυναίκα έπεσε θύμα απάτης και έδωσε περισσότερες από 20.000 ευρώ και χρυσές λίρες σε απατεώνα, πιστεύοντας ότι συγγενικό της πρόσωπο είναι θύμα τροχαίου. Ο άνδρας που παρέλαβε τα χρήματα συνελήφθη, όμως πολλοί συνάνθρωποι μας εξακολουθούν να εξαπατώνται. Η έγκαιρη ειδοποίηση της αστυνομίας ότι βρίσκονται σε εξέλιξη οι απόπειρες εξαπάτησης πολιτών μέσω τηλεφώνου είχε σαν αποτέλεσμα την κινητοποίηση των αστυνομικών και τη σύλληψη ενός Βούλγαρου, ο οποίος μόλις είχε παραλάβει λίρες και χρήματα από ηλικιωμένη. Η γυναίκα είχε δεχτεί τηλεφώνημα και πίστεψε ότι το παιδί της ήταν θύμα τροχαίου. Σοκαρισμένη, παρέδωσε χρήματα στους απατεώνες. Το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει παρατηρηθεί πολύ έντονο το φαινόμενο της τηλεφωνικής απάτης. Και εδώ πρέπει να επιστήσουμε την προσοχή κυρίως σε ηλικιωμένους, αλλά και άλλους συνανθρώπους μας. Έχουν γίνει εκατοντάδες τηλεφωνήματα και με το πρόσχημα ότι κάποιος είναι χτυπημένος, είτε μέλος της οικογένειας, είτε εγγόνη, είτε γιος, και ζητάνε χρήματα. Πρέπει να επιστήσουμε την προσοχή εδώ σε όλους τους συμπολίτες μας να τα αποφεύγουν, να ειδοποιούν άμεσα την ελληνική αστυνομία για οτιδήποτε τέτοιο τηλέφωνο γίνει και να μπεβαίνει η αστυνομία για τα περαιτέρω. Τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, για ακόμη μια φορά. Για τρίτη συνεχόμενη, στο τελευταίο χρονικό διάστημα, έχουμε καταφέρει να συλλάβουμε ένα τέτοιο επιτίδιο. Την ώρα που έχει πάρει το ποσό από κάποια ηλικιωμένη κυρία, το ποσό των 23.000 και 35 λιρών, δυστυχώς την ξεγέλασε την κυρία ακόμα μια φορά. Και την ώρα που έβγαινε από το σπίτι, επειδή τέθηκε σε παρακολούθηση, ήταν θεωρήθηκε ύποπτος από την υπηρεσία μας, συλλήφθηκε άμεσα και μετά είχε τα χρήματα επάνω. Οι αστυνομικοί κατάφεραν να συλλάβουν τον δράστη γιατί είχαν ειδοποιηθεί. Αν δεν είχαν ειδοποιήσει οι πολίτες στην αστυνομία, ακόμη μια ηλικιωμένη θα έχανε τα χρήματά της. Οποιοδήποτε δεχτεί τηλέφωνο από κάποιο τέτοιο επιχείρημα, άμεσα να ειδοποιήσει την ελληνική αστυνομία για να γίνουν τα περαιτέρω κινήσεις. Σε μια άλλη περίπτωση, μπορεί να εντοπίστηκε και να συνελήφθη μέλος πείρας που εξαπατούσε ηλικιωμένους, όμως η σύλληψή του έγινε μέρες μετά το περιστατικό και τα χρήματα που είχαν αποσπάσει από γυναίκα κάτοικο του Δημοτίχου δεν βρέθηκαν ποτέ. Το ποσό που έχει χάσει η γυναίκα είναι 45.000 ευρώ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχει τα χρήματα μαζί του για να μπορεί να πάρει και ο συμπολίτης μας τα χρήματα του πίσω. Γιατί αυτό που αναφέρεται πριν, έχει δοθεί σήμα από εμάς για τα 45.000 που πήρε από μια ηλικιωμένη κυρία εδώ στην περιοχή μας. Δυστυχώς δεν βρέθηκαν επάνω του και αυτοί δύσκολα να τα επαναφέρουν τα χρήματα, να τα δώσουν πίσω. Εκτός από τις τηλεφωνικές απάτες με ψεύτικα τροχεία, απατεώνες οδηγούν ανυποψίως τους πολίτες σε ATM. Οι πολίτες πιστεύουν ότι θα εισπράξουν επίδομα, στο τέλος όμως χάνουν τα χρήματά τους. Υπάρχει και ένα δεύτερο σημείο στο οποίο κάνουν απάτες, είναι αυτό που προσφέρουν pass, αυτό το market pass. Δεν μένει ότι έχεις κληρωθεί και παίρνεις το market pass, πάνε σε ένα ATM για να σου δώσουν τα χρήματα και μετά εκεί αντί να πάρουν χρήματα δίνουν και τα δικά τους. Και εκεί να σταματήσουν να τους κλείνουν τα τηλέφωνα είτε να ειδοποιούν άμεσα την αστυνομία για να κάνουμε τις περαιτέρω ενέργειες εμείς. Τον Υπουργό Εργασίας, Απασχόλησης και Κοινωνικών Υποθέσεων της Δημοκρατίας της Σερβίας, Νικόλα Σελάκοβιτς, υποδέχτηκε με εγκαρδιότητα στο Επισκοπείο Δημοτίχου ο Μητροπολίτης Δημοτίχου Ορεστιάδας και Σουφλή, ο κύριος Δαμασκηνός, χθες Κυριακή 24 Σεπτεμβρίου.
Ο Σεβασμιότατος στη συνέχεια είχε την ευκαιρία να ξεναγεί στο φιλοξενούμενο υπουργό στις όχθες του ποταμού Εύρου, στο χωριό Ορμένιο, όπου οι συνασπισμένες χριστιανικές δυνάμεις των Βαλκανικών λαών το 1371 επιχείρησαν να αποτρέψουν την προέλαση των Οθωμανών στα Δυτικά Βαλκάνια. Δυστυχώς, από την έκβαση αυτής της μάχης κρίθηκε αργότερα η τύχη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και των Δυτικών Βαλκανίων με τη μάχη του Κωσυφοπεδίου 18 χρόνια αργότερα το 1389. Στη μάχη αυτή, που είναι γνωστή ως η μάχη του Εύρου ή του Ορμενίου ή της Μαρίτσας, όπως βουλγαριστεί ονομάζεται ο ποταμός Εύρος, στις 26 Σεπτεμβρίου 1371 έπεσε αγωνιζόμενος ο Σέρβος ηγεμόνας των Σερών Ιωάννης Σούγκλεσης. Με τίτλο «Σύνθημα μόνος του κανείς», η χοροδία Ορφέας Αλεξανδρούπολης διοργάνωσε συναυλή αγάπης, προσφοράς και ελπίδας, αφιερωμένη στους πληγέντες από τις πρόσφατες καταστροφικές πυρκαγιές στον ομό Εύρου. Στην εκδήλωση, στο θέατρο Αλτιν Αλμάζη της Αλεξανδρούπολης, έδωσαν το παρόν όλες οι ένταχνες ερασιτεχνικές χοροδίες του νομού Εύρου, συμπεριλαμβανομένου της τετράφωνης χοροδίας του Δημοτικού Οδείου Ορεστιάδας της ΔΚΠΑΟ εν Ορεστιάδη. Όλα τα έσοδα της συναυλίας θα διατεθούν για τις ανάγκες των αγροτών και συγκεκριμένα των μελισσοκόμων που επλήγησαν περισσότερο ως συμβολική πράξη αλληλεγγύης. Με τίτλο «Σύνθημα μόνος του κανείς», η χοροδία Ορφέας Αλεξανδρούπολης διοργάνωσε συναυλή αγάπης, τα έσοδα της οποίας θα διατεθούν για τους πληγέντες από τις πρόσφατες καταστροφικές πυρκαγιές στον ομό Εύρου. Η τετράφωνη χοροδία του Δημοτικού Οδείου Ορεστιάδας της ΔΚΠΑΟ εν Ορεστιάδη συμμετείχε στην εκδήλωση στηρίζοντας το σύνθημα ότι στα δύσκολα κανένας δεν πρέπει να είναι μόνος του. Η τετράφωνη χοροδία εν Ορεστιάδη του Δημοτικού Οδείου της ΔΚΠΑΟ έλαβε ένα πολύ σημαντικό κάλεσμα από την χοροδία Ορφέας της Αλεξανδρούπολης και τον πρόεδρό της, τον κύριο Χριστόδουλο Μουρίκα, προκειμένου να λάβουμε μέρος στην φιλανθρωπική συναυλία, η οποία έγινε το Σάββατο στο θέατρο Αλτιν Αλμάζη. Και τα έσοδα της συναυλίας θα διατεθούν στους πυρόπληκτους μελισσοκόμους της περιοχής. Με πολύ χαρά δεχθήκαμε ως εν Ορεστιάδη αυτό το κάλεσμα. Θέλαμε να βάλουμε και εμείς ένα μικρό λιθαράκι σε αυτή την τεράστια προσπάθεια. Η χοροδία συμμετείχε με ελληνικό ρεπερτόριο, γνωστούς Έλληνες συνθέτες. Περίπου 40 χοροδοί λάβανε μέρος σε αυτή τη συναυλία από το σύνολο των 55. Να ευχαριστήσουμε θερμά τον πρόεδρο της ΔΚΠΑΟ, τον κύριο Βαρσαμακίδη και τη ΔΚΠΑΟ για την κάλυψη των εξόδων της μεταφοράς της χοροδίας στην Αλεξανδρούπολη. Να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Μάγια Βενετικίδου που συνόδευσε στο βιολί και τον κύριο Κώστα Βενετικίδη στο βιολοντσέλο. Η εμφάνιση της εν Ορεστιάδη ήταν άψογη, μπορώ να πω. Η συναυλία πραγματοποιήθηκε στο θέατρο του Πάρκου Αλτιν Αλμάζη, όπου συμμετείχαν όλες οι έντεχνες ερασιτεχνικές χοροδίες του νομού Εύρου. Κατεβαίνοντας λοιπόν από Ορεστιάδη, η επόμενη εμφάνιση ήταν από το Λαογραφικό Σύλλογο Τα Δίδυμα Τύχη, επίσης με την τετράφωνη χοροδία. Πολύ καλή εμφάνιση. Από εκεί και πέρα συμμετείχε το σουφλί με τη μαντολινάτα σουφλίου. Και από την Αλεξανδρούπολη ήταν ο σύλλογος Ευτέρπη, ήταν η τροβαδούρη του Εθνικού και κλείσανε το πρόγραμμα ο σύλλογος Ορφέα, οι οποίοι διοργάνωσαν για αυτή την όμορφη βραδιά. Ήταν μια πολύ ιδιαίτερη βραδιά. Με τα λύπης θα πω ότι δεν είχε τον αναμενόμενο ίσως κόσμο, όμως όσοι βρέθηκαν εκεί ένιωσαν ότι με τον τρόπο τους βάλανε ένα μικρό λιθαράκι προκειμένου οι πυρόπληκτοι μελισσοκόμοι να επαναφέρουν τη δημιουργία των κυψελών τους. Χαιρέτησε την εκδήλωση και ο πρόεδρος των μελισσοκόμων, ο κύριος Χριστοδούλου. Και να πω ότι για μας, για την εν Ορεστιάδη, ήταν μια πολύ ωραία στιγμή, πολύ σημαντική στιγμή. Και πάλι να ευχαριστήσω το Σύλλογο Ορφέα, ο οποίος διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση με τίτλο «Μόνος του κανείς». Ο Χρήστος Χλεβέντης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με το συνδυασμό Δήμος Ορεστιάδας Τόπος να ζω, με υποψήφια Δήμαρχο τη Μαρία Γκουγκουσκίδου, καλεσμένο στη Δημοτική Τηλεόραση, μιλάει με τη Βέρα Μαυρίδου εν ώψη των Δημοτικών Εκλογών. Είναι μαζί μας ο κύριος Χρήστος Λεβέντης, γιατρός, ουρολόγος στο νοσοκομείο Δημοτήχου, υποψήφιος
με το συνδυασμό Δήμος Ορεστιάδας Τόπος να ζω με υποψήφια δήμαρχο την κυρία Μαρία Γουγκουσκίδου. Κύριε Λεβέντη, σας ευχαριστώ που ήρθατε σε αυτή την προεκλογική συνέντευξη που όλοι οι συνδυασμοί μέσα από τους υποψηφίους τους παρουσιάζουν ένα μέρος του προγράμματος αλλά και τον εαυτό τους. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ που με καλήσατε. Θα αρχίσω με μια ερώτηση την προφανή. Γιατί επιλέξατε να κατεβείτε σε αυτές τις εκλογές, να διεκδικήσετε την ψήφο των δημοτών με το συνδυασμό της κυρίας Γουγκουσκίδου? Τι το ιδιαίτερο ή κάτι σας αντιπροσώπευε ώστε να συνταχθείτε μαζί της σε αυτόν τον αγώνα το προεκλογικό? Θα σας πω. Πριν σας απαντήσω, ήθελα να σας πω ένα παράδειγμα. Όταν ήμουν πρόεδρος στον Ποδηλατικό Σύλλογο, επί 8 ετίας, κάποια στιγμή η Μαρία ήρθε σαν ποδηλάτης. Ήταν αρχάρια. Σε κάποιες διαδρομές που κάναμε, στην αρχή κουραζότανε, αντιμετώπιζε δυσκολίες. Εμείς τη βοηθήσαμε σε αυτό το κομμάτι, στο να μπορέσει να ανταπεξέλθει και να αρχίσει να συνηθίσει όσον αφορά το ποδήλατο και πώς να ποδηλατεί ώστε να μπορέσει μια απόσταση να τη διανύσει. Σε αυτό το κομμάτι εγώ τι παρατήρησα? Παρατήρησα ότι ήταν μια γυναίκα με πείσμα, μια γυναίκα με όρεξη, μια γυναίκα με θέληση και με αποφασιστικότητα. Όλα αυτά ήταν κάποιοι ιονοί, να το πω έτσι, που με έκαναν να αποφασίσω, όταν μου έκανε και την πρόταση, να είμαι μαζί της. Παρατήρησα αυτά τα χαρακτηριστικά και όχι μόνο. Παρατήρησα, καταρχήν, όταν μου έκανε την πρόταση, ο πρωταρχικός σκοπός ήταν να είμαι υποψήφιος. Απλά. Η Μαρία θέλει συνεργάτες. Με ήθελε και σαν συνεργάτη. Όχι μόνο εμένα, αλλά και όλα τα παιδιά που είμαστε σε αυτή την παράταξη. Επομένως, είδα μια δήμαρχο η οποία είναι ανοιχτή, έχει ένα ανοιχτό μυαλό, θέλει συνεργάτες, δεν θέλει ανθρώπους να διατάζει, δέχεται ορισμένα πράγματα, ακούει ορισμένα πράγματα και από εκεί και πέρα βγάζει το δικό της πλάνο σαν δήμαρχος, αν εκλεγεί, και σαν αρχηγός παράταξης, ώστε να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω για την καλύτερη ποιότητα ζωής του τόπου μας. Επειδή αναφερθήκατε, κύριε Λεβέντη, και η κυρία Γουσχίδου ήταν παλαιότερα αθλήτρια, αλλά και εσείς μέσα από τον σύλλογο, τον ποδηλατικό Ρίσο, που δυστυχώς τώρα είναι ανενεργός, δεν ξέρω τι πρόκειται να γίνει, και εσείς δώσατε δείγματα γραφής όσον αφορά το αθλητικό κομμάτι και την ανάδειξη της ποδηλασίας στην περιοχή μας. Μάλλον θα έλεγα ότι είστε πρωτοπόρος στην οργάνωση αυτή. Υπάρχει μέσα στα πλάνα σας και μια αναζωογόνηση αυτού του ποδηλατικού, σε εισαγωγικά, κινήματος? Βέβαια υπάρχει, πάντα υπάρχει, οτιδήποτε έχει σχέση με τον αθλητισμό. Εμένα μου αρέσει ο αθλητισμός, αλλά και όχι μόνο σε μένα, ναι. Πιστεύω και σε πολλά άτομα στην πόλη, αλλά επειδή ρωτάτε εμένα, ναι, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος αθλούμαι. Ασχολούμαι με την αθλητική ποδηλασία. Επομένως, βέβαια είναι στα πλάνα μας αυτό το πράγμα να το συνεχίσουμε. Γι' αυτό, καταρχήν, ο σκοπός εδώ δεν είναι μόνο αθλητισμός. Ήταν τότε αυτό που κάναμε, το εγχείρημα ήταν να συνδυάσουμε την τουριστική ανάπτυξη της περιοχής μέσω του αθλητισμού. Γι' αυτό και τότε ο ποδηλατικός αγώνας που είχε γίνει επί τετραετίας ήταν ένας αγώνας ο οποίος ονομάστηκε Ποδηλατικός Γύρος Μνημείων Βορείου Εύρου. Γιατί ήταν η ανάδειξη της Δοξιπάρας, το μνημείο στο Σπήλαιο, από τα Πετροτάου, το οποίο περνάγαμε εκεί που ήταν το άγαλμα, το γλυπτό του Λιθοξόου, και άλλα σημεία τα οποία τα αναδεικνύαμε και τους δίναμε μία έμφαση ώστε να μπορούμε στο μέλλον, εφόσον έχουμε κάνει την υποδομή, να μπορούμε να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα όσον αφορά το Δήμο μας και το τουριστικό κομμάτι. Και να πούμε ότι εμείς έχουμε την υποδομή και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο θέλουμε να φτιαχτεί ο Τύμος του Δοξιπάρας. Γιατί θέλουμε να αναπτύξουμε τον τουρισμό. Επομένως, θα δίνουμε μια άλλη εναλλακτική λύση ώστε να μπορέσει αυτό να πάρει ζωή. Και είναι και ένα κομμάτι το οποίο το έχουμε εντάξει μέσα στο πρόγραμμα, το οποίο θα αναφερθεί και στο μέλλον, θα το αναφέρει η κυρία Γουσκίδου. Ο αθλητισμός είναι μέσα στα πλάνα μας και η ανάπτυξή του σε όλους τους τομείς. Θεωρείτε, κύριε Λεβέντη, ότι και ο αθλητισμός μπορεί να συμβάλλει ώστε να γίνει πιο εμπλουτισμένο το τουριστικό πακέτο της περιοχής μας? Βεβαίως. Και δεν είναι μόνο αυτό. Καταρχήν, αυτό που θα έπρεπε, που με ρωτάτε τώρα λίγο εμέσως πριν, σαφώς είναι κυρίως από το δημογραφικό. Το να φέρουμε κόσμο ή και να μείνει ο κόσμος στην περιοχή. Θα σας πω, σίγουρα είναι και ο αθλητισμός και ο εκκλησιαστικός τουρισμός. Όμως,
Εδώ θα πρέπει να ξέρουμε ότι μάλλον ένας απόγονος, εν πάση περιπτώσει, ένας Καραγκατσιανός, ο κύριος Βασίλης Τοχαρίδης, θα πω και το όνομά του, κάποτε όταν είχα πρωτορήσει στην Οριστιάδα, όταν θίξαμε ένα τέτοιο θέμα και συζητήσαμε, μου είχε πει, παιδί μου, το αγώι, λέει, ξυπνάει τον αγωγιάτη. Το οποίο τι σημαίνει, ότι πρέπει να δημιουργήσουμε τις ανάγκες, πρέπει να δημιουργήσουμε τα οικονομικά κίνητρα, ώστε κάποιος να δραστηριοποιηθεί, ή ντόπιος, ή ακόμα και άλλοι που θέλουν να έρθουν στην πόλη μας, να δραστηριοποιηθεί οικονομικά στην πόλη μας και να έχει όρεξη για δουλειά. Υπό αυτό το σκεπτικό, υπό αυτό το πρίσμα, θέλουμε να συμβάλλει και ο αθλητισμός σε αυτό το κομμάτι. Επειδή η κοινωνία μας είναι σχετικά μικρή και γνωριζόμαστε όλοι, κύριε Λεβέντη, είδαμε πολλές φορές πρωτοβουλίες και δραστηριότητες που έχουν εθελοντική βάση, όπως και πρόσφατα. Θέλουμε λίγο να αναφερθείτε στο κομμάτι αυτό. Καταρχήν θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο εθελοντισμός για μένα είναι στάση ζωής. Πρέπει να το έχεις έμφυτο. Δεν πρέπει να σκέφτεσαι να κάνεις τον εθελοντισμό για να αποκομίσω κάτι. Πρέπει να προσφέρεις εθελοντικά σε όλους τους τομείς. Και να μην έχεις το κίνητρο το να κερδίσεις κάτι. Εγώ αυτό το σκεπτικό έχω, γι' αυτό μου αρέσει ο εθελοντισμός, μου αρέσει να ασχολούμαι, να προσφέρω. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που έχω κάνει τα οποία δεν έχουν φανεί. Όμως, κατά κύριο λόγο, πράγματα και δράσεις οι οποίες είναι κοινής ωφελίας όσον αφορά το Δήμο μας, θα πω, αλλά και παρακάτω, φροντίζω να πράττω και να δραστηριοποιούμε στην περιοχή μας. Στο πρόγραμμα της κυρίας Κουκουσχίδη, στο πρόγραμμά σας, έχει προτεραιότητα ο εθελοντισμός? Βέβαια, πάντα έχει προτεραιότητα ο εθελοντισμός και εδώ θα πρέπει να πω ότι πάντα ο εθελοντισμός θα πρέπει να έχει προτεραιότητα, να είναι προτεραιότητα στην οποιαδήποτε δημοτική αρχή. Γιατί, όπως είπα, είναι μια στάση ζωής. Το να βοηθάς κάποιον είναι, πιστεύω, πάρα πολύ σημαντικό. Καταρχήν, ψυχικά σου δίνει μια ανάταση ότι κάποιον άνθρωπο βοήθησες. Εγώ θα μου πείτε ότι και μέσα από τη δουλειά μου σίγουρα το κάνω αυτό. Δεν είναι μόνο ότι μπορώ να θεραπεύω κάποιον. Συνήθως τους φροντίζουμε κυρίως τους ασθενείς. Λοιπόν, επομένως, σίγουρα θα πρέπει να υπάρχει και ο εθελοντισμός. Μέσα από τη δουλειά σας, επειδή αναφερθήκατε, κύριε Λεβέντη, ακούτε πράγματα, ακούτε προβλήματα, ακούτε θετικά ή αρνητικά με τους ασθενείς που νοσηλεύετε στο νοσοκομείο ή βλέπετε, πώς ιεραρχείτε τα προβλήματα της περιοχής μέσα από τα μάτια των πολιτών εδώ, των δημοτών, για το Δήμο Οριστιάδας? Η ιεράρχηση καταρχήν είναι κυρίως, καταρχήν, αν δεν έχουμε κόσμο στην περιοχή ή αν δεν μπορούμε να κρατήσουμε τους νέους, όπως είπα και πριν, με κάποια κίνητρα οικονομικά που μπορούμε να δώσουμε, να δημιουργήσουμε ανάγκες, όπως έφερα το παράδειγμα, σίγουρα στην περιοχή θα αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα της ιεραρχίας. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ, δηλαδή, ένας ηλικιωμένος να τον έχουμε πρώτη προτεραιότητα, αλλά εάν δεν έχουμε κάποιον να τον βοηθήσει, δεν μπορεί να μπει πρώτη προτεραιότητα. Πρώτα πρέπει να φτιάξουμε, όπως είπα, την υποδομή. Άρα αυτό που σκεφτόμαστε είναι και με κάποιο πρόγραμμα που μπορεί να βγει, κυρίως και με αυτό που έχουμε τις βοήθειες στο σπίτι, με κάποιο γυροκομείο που είναι οι άνθρωποι μόνοι τους, ή με κάποιες άλλες ενέργειες που μπορούμε να κάνουμε να βοηθήσουμε αποκλειστικά κάποιες περιοχές, σίγουρα μπορεί να μπει πρώτη προτεραιότητα. Αυτό που θέλω να πω, κάτι άλλο, είναι ότι σίγουρα σε αυτή την ιεραρχία εμπεριέχεται και η στάση, μάλλον το πού θα τοποθετήσουμε την νεολαία. Εγώ, ένα από τις ιδέες, βάσει πτώσεις που έχω, και το ξέρει και η Μαρία, και πιστεύω θα την υιοθετήσουμε, είναι να συμμετέχει στο δημοτικό μας, στο δημοτικό συμβούλιο, κάποιος νέος εκπρόσωπος, ή θα είναι αυτός από κάποιο οργανισμό, ή θα από κάποιο, πώς το λένε, σύλλογο, ή θα είναι από τους νέους της περιοχής μας. Έτσι ιεραρχούμε κάποια πράγματα με βάση την προσφορά της νεολαίας, που σίγουρα θα φροντίσουμε με κάποιο τρόπο, όπως είπα και πριν, να την κρατήσουμε στην περιοχή. Εν συνεχεία, τα προβλήματα κατά κύριο λόγο και των ηλικιωμένων, σίγουρα τα προβλήματα των αγροτών.
Δηλαδή, ό,τι έχει σχέση με την τοπική κοινωνία και τις ανάγκες που έχει. Κάποιες φορές δεν μπορούμε να πούμε, ξέρετε, είναι αυτή η προτεραιότητά μας και είναι κάτι άλλο. Υπάρχουν πολλές φορές που κάποια πράγματα πρέπει να συνδυάζονται. Επομένως, εμείς όλα αυτά θα τα αξιολογήσουμε και η ιεραρχία δεν είναι ότι θα βγει ένα, δύο, τρία. Θα βγει με μια συλλογική, τοποθέτηση που θα κάνουμε και κάποια ενδεχομένως σημεία που να στοχεύσουμε, ώστε να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε όσον αφορά τις ανάγκες της περιοχής. Κύριε Λεβέντη, καθώς ο χρόνος στην τηλεόραση είναι συγκεκριμένος και αντισόπιτος θα έλεγα, θέλω να κάνω να γίνει μια αναφορά και στο Δημοκρατικό Πανεπιστήμιο Θράκη, στην τέταρτη έδρα στην Ορεστιάδα και τι δυνατότητες έχει ο Δήμος ώστε να πιέσει, να διεκδικήσει ή να στοχεύσει σε ένα νέο τμήμα. Πόσο μπορεί δηλαδή κάθε δημοτική αρχή να είναι διεκδικητική ώστε να περάσει αυτές τις απόψεις της και ποια είναι η άποψη του δικού σας συνδυασμού. Θα σας πω, το Πανεπιστήμιο της Ορεστιάδας έχει τρομερές δυνατότητες. Αρκεί σε αυτές τις δυνατότητες να έχουμε αποφασιστικότητα, να έχουμε διεκδίκηση και θέληση με όραμα για να μπορέσουμε να τις διεκδικήσουμε. Δεν μπορούμε, εμείς δεν λέμε ότι θα κάνουμε από τη μια στιγμή στην άλλη το μαύρο άσπρο. Όμως εδώ τι χρειάζεται. Χρειάζεται διεκδίκηση. Ο Δήμος σίγουρα παίζει σημαντικό ρόλο πάντα σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο. Πάντα σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο. Πρέπει να ακούμε τους ανθρώπους, τους επιστήμονες, τους δικούς μας ανθρώπους εδώ πέρα, το πανεπιστήμιο μας, να βγάζουμε από κοινού αποφάσεις και πολλές φορές ίσως να δίνουμε και μεγαλύτερη έμφαση σε αυτούς, γιατί τα πράγματα ξέρουν καλύτερα. Και από εκεί και πέρα, με στοχευμένα σχέδια, όπως είπα και πριν, με υποδομές, να πάμε και να διεκδικήσουμε και να πούμε ότι εμείς θέλουμε αυτό το παράρτημα. Θέλουμε αυτό για τους φοιτητές μας. Εάν δεν έχεις κάνει την υποδομή και δεν έχεις ένα ολοκληρωμένο σχέδιο, δεν μπορούμε να πάμε να διεκδικήσουμε και να πούμε θέλουμε αυτό. Γιατί θα γυρίσουν και θα μας πούνε ναι, αλλά έχετε κάνει την υποδομή για να σας το δώσουμε ή αυτό το πράγμα θα πάει χαμένο. Επομένως, έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες. Ξέρω και πάρα πολλά παιδιά που έχουν φύγει έξω, που έχουν τελειώσει από το πανεπιστήμιο και αυτή τη στιγμή διαπρέπουν με διδακτορικά. Και ο συγγενικό μου μάλιστα πρόσωπο είναι με διδακτορικό στην Κύπρο, το οποίο ξεκίνησε από το πανεπιστήμιο, ένα μικρό πανεπιστήμιο όπως το περιγράφουν όλοι στην Ορεστιάδα, το οποίο δεν είναι μικρό, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Απλά θα πρέπει με τους καθηγητές, με τους επιστήμονες, μαζί με το Δήμο, αποφασιστικά και ενωμένα, πρέπει να είμαστε ενωμένοι και με οργανωμένο σχέδιο, με όραμα, με πρόγραμμα, με μέθοδο, να μπορέσουμε να πάμε να διεκδικήσουμε πράγματα ώστε να μπορούμε να τα πάρουμε. Αυτή είναι η γνώμη μου και πιστεύω ότι αυτό θα πρέπει να επικρατήσει και σίγουρα είναι μέσα στο συνδυασμό μας και όλοι το σπαζόμαστε αυτό και κυρίως η Μαρία Κουκουσκίδου. Κύριε Λεβέντη, κλείνοντας θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε απόψε μαζί μας και να, αν θέλετε να απευθύνετε ένα κάλεσμα στους ψηφοφόρους γιατί θέλετε να τους καλείτε να ψηφίσουν το συνδυασμό με υποψήφια τη Μαρία Γκούσκιδου. Γιατί είμαστε άνθρωποι αυθεντικοί, είμαστε άνθρωποι από τον τόπο μας, είμαστε άνθρωποι που έχουμε μεράκι. Το γραφείο μας θα πρέπει να ξέρετε, ο καθένας από το συνδυασμό υποψήφιος έβαλε ένα λιθαράκι εκεί, με το μεράκι του, με το γούστο του. Αυτό δηλώνει ότι τα παιδιά όλα έχουν όρεξη, έχουν θέληση, έχουν όραμα και μάλιστα είναι συγκινητικό αυτό που λέω, γιατί όταν βλέπεις τέτοιους ανθρώπους που έχουν αυτή την όρεξη, αυτό το μεράκι, είναι καλό να τους δίνεις μια ευκαιρία να πάνε παρακάτω. Εγώ αυτό το μήνυμα θέλω να περάσω, ότι είμαστε άνθρωποι αυθεντικοί, δουλεύουμε, είμαστε μέσα από την πόλη, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με κανένα και αύριο, εν πάση περιπτώσει, με όλους τους συνυποψηφίους μας, από όλους τους συνδυασμούς, πάλι θα λέμε την καλημέρα, γιατί είμαστε επαγγελματίες μες στην πόλη, ο ένας χρειάζεται τον άλλον. Απλά αυτή τη στιγμή πρέπει να αποφασίσουμε το ποιος θα κυβερνήσει αυτό τον τόπο. Εγώ σας είπα κάποια χαρακτηριστικά. Από εκεί και πέρα είναι στη διάθεση του κόσμου τι θα αποφασίσει, να το κρίνει ορθά, γιατί πολλές φορές ξέρετε ότι κοιμόμαστε με τις επιλογές και ξυπνάμε με τις συνέπειες. Από τον Αύγουστο του 2026 θα ισχύουν μόνο οι νέες ταυτότητες στη χώρα, καθώς καταργούνται οριστικά οι παλιές. Από το 2026 θα υπάρχει ένα δελτίο ταυτότητας που θα φέρει τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, σημείωσε μιλώντας στο ΣΚΑΟ ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Γιάννης Οικονόμου, αναφερόμενος στις νέες ταυτότητες.
Με βάση τον ευρωπαϊκό κανονισμό, υποχρεωτικά σε 2 χρόνια δεν θα ισχύει η παλιά ταυτότητα. Από τον Αύγουστο του 2026 και μετά, σύμφωνα με τον ευρωπαϊκό κανονισμό, όποιο δελτίο ταυτότητας δεν τηρεί τις τεχνικές προδιαγραφές πάβει να ισχύει. Από σήμερα ξεκίνησε η διαδικασία έκδοσης των νέων ταυτοτήτων, ενώ η διαδικασία της μετάβασης θα είναι ανάλογη με αυτή των εμβολίων κατά του κορονοϊού. Σε συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ετοιμάζεται σχέδιο σύμφωνα με το οποίο θα λειτουργήσει η πλατφόρμα στην οποία οι πολίτες θα καταθέτουν την αίτηση για να βγάλουν νέες ταυτότητες μέσω του gov.gr. Ο πολίτης θα υποβάλει αίτηση στην πλατφόρμα, στη συνέχεια θα έρχεται η ειδοποίηση που θα ορίζει το ραντεβού του στο αστυνομικό τμήμα για την έκδοση της νέας αστυνομικής ταυτότητας, το κόστος της οποίας θα ανέρχεται στα 10 ευρώ. Η έκδοση της ταυτότητας θα μπορεί να πραγματοποιηθεί σε 370 σημεία σε όλη τη χώρα, με το αστυνομικό προσωπικό να έχει εκπαιδευτεί για τη διαδικασία έτσι ώστε να κυλήσει χωρίς προβλήματα, τόνισε ο Γιάννης Οικονόμου. Σημείωσε ότι οι παλαιού τύπου ταυτότητες που υπάρχουν σήμερα εκδίδονται με όρους από το 1961. Όσοι δηλητηριάζουν τα μυαλά των ανθρώπων και όσοι παρακινούν ανθρώπους σε ακραίες αντιδράσεις, ας αναλογιστούν ότι βάζουν λίγο και νερό στο μήλο όσων θέλουν να πλαστογραφήσουν, ανέφερε χαρακτηριστικά ο Γιάννης Οικονόμου, σχολιάζοντας τις αντιδράσεις που έχουν σημειωθεί για τις νέες ταυτότητες. Ξεκαθάρισε ότι οι νέες ταυτότητες δεν θα πλαστογραφούνται και θα αναγράφουν τις απολύτως απαραίτητες προσωπικές πληροφορίες, οι οποίες θα περιέχονται αποθηκευμένες στο τσιπάκι. Όπως γνωστοποίησε, το τσιπάκι θα περιέχει πληροφορίες όπως το φύλο, το όνομα, το επίθετο, το ύψος και τα βιομετρικά χαρακτηριστικά, τα δακτυλικά αποτυπώματα, ενώ διευκρίνησε ότι δεν υπάρχει καμία δυνατότητα γεωχωρικού προσδιορισμού, χαρακτηρίζοντας ανοησίες τις θεωρίες περί παρακολούθησης μέσω των νέων ταυτοτήτων. Για τις αντιδράσεις στις νέες ταυτότητες, επισήμανε ότι ούτε κανένα σας παρακολουθεί, ενώ η θρησκευτική σας πίστη είναι απολύτως σεβαστή και δεν συνδέεται με κανέναν τρόπο με ένα διοικητικό έγγραφο. Παράλληλα με τις νέες ταυτότητες θα προστατεύεστε από το ηλεκτρονικό έγκλημα, ενώ αντίστοιχη τεχνολογία έχουμε στις πιστωτικές κάρτες, στα κινητά τηλέφωνα και στα διαβατήρια. Στην τοπική κοινότητα Καβύλης θα περιηγηθούμε στη συνέχεια του δελτίου μας. Η Καβύλη είναι ένα χωριό του Δήμου Ορεστιάδας και βρίσκεται 8 χιλιόμετρα βόρεια της Νέας Ορεστιάδας. Μέχρι το 1922-1923 το χωριό λεγόταν Εμυρλή και κατοικούνταν από 60 έως 70 τουρκικές οικογένειες, ασχολούμενες με τη γεωργία, τη κτηνοτροφία και τη μελισσοκομεία. Έλληνες πρόσφυγες περιορχόμενοι από το Ζαλοφόπουλο, Αμπαλά, της Ανατολικής Θράκης το φθινόπωρο το 1922 και από τη Σιδηρόπετρα, το Δεμερδέσι της περιοχής Ορεστιάδας Καραγάτς το καλοκαίρι του 1923 θα αντικαταστήσουν τους Τούρκους κατοίκους του Εμυρλή που θα πάρουν τον δρόμο αντίστροφο προς την Ανατολική Θράκη. Την εποχή αυτή, η Επιτροπή Μετονομασίας Συνοικισμών της Γενικής Διοίκησης Θράκης θα μετονομάσει τον οικισμό σε Καβύλη, δίνοντάς του το όνομα της αρχαίας πόλης Καβύλης που πιθανότατα βρισκόταν βόρεια της Αδριανούπολης στις νότιες υπόρειες του Έμου. Ο επιρώτης δάσκαλος Κωνσταντίνος Δαβίσκας, που διορίστηκε στην Καβύλη το 1924, έγραψε: «Είναι ένα γραφικό χωριό της επαρχίας Ορεστιάδας, του νομού Εύρου, κτισμένο σε μια μικρή κοιλάδα βόρεια της πόλης Ορεστιάδας και πλησίων της διερχόμενης σιδηροδρομικής γραμμής Αλεξανδρούπολης Βιλίκραν σε υψόμετρο 75 μέτρων. Οι πρώτοι κάτοικοι του χωριού κατά το 1923 ήταν περίπου 680, το 1951 ήταν 1118 και έφτασαν μέχρι 1377 κάτοικοι. Στην Καβύλη μέχρι το 1960 υπήρχε ο ενωριακός ναός του Αγίου Γεωργίου που βρισκόταν κοντά στη θέση του σημερινού ναού, του Αγίου Δημητρίου, προς την βορεινή του πλευρά, εκεί που σήμερα είναι το προάβλιο του σχολείου. Ο ναός αυτός κτίστηκε από τους πρόσφυγες του Ζαλουφόπουλου και τη Σιδηρόπετρα στο καινούργιο του χωριό που ήταν αφιερωμένο στην τιμή του Αγίου Μεγαλομάρτυρου Γεωργίου του Τροπαιοφόρου. Γιατί στα δύο προηγούμενα χωριά τους η νοριακή ναή ήταν αφιερωμένη στον Άγιο Γεώργιο και η ασημοσκέπαστη εικόνα του που ήταν στο τέμπλο της Εκκλησίας της Σιδηρόπετρας είχε πάρει τη θέση της στο τέμπλο της καινούργιας Εκκλησίας των Προσφύγων στην Καβύλη. Ο καινούργιος ναός που κτίστηκε το 1960 εγκαινιάστηκε 8 Σεπτεμβρίου 1962 και αφιερώθηκε σε τιμή του Αγίου Δημητρίου Μεγαλομάρτυρα του Μυροβλήτου. Πρώτος ιερέας του χωριού ήταν ο πατήρ Αθανάσιος Βασιλιάδης από την Σιδηρόπετρα από το 1923 μέχρι το 1957. Από το αρχείο της κοινότητας φαίνεται ότι από το 1923 μέχρι το 1931 η κοινότητα Καβύλης υπαγόταν διοικητικά στην κοινότητα της Νέας Βίσας. Οι κοινότητες Νέας Βίσας, Καβύλης και Στέρνας αποτελούσαν μια ενιαία κοινότητα. Το 1931 η κοινότητα Καβύλης αποσπάστηκε και αποτέλεσε ξεχωριστή κοινότητα. Από τότε που εγκαταστάθηκαν στο χωριό οι πρώτοι Έλληνες, άρχισε να λειτουργεί και σχολείο έστω και με υποτυπώδη μορφή. Το 1923 με 1924, πρώτη χρονιά λειτουργίας του Δημοτικού Σχολείου Καβύλης, στα μαθητολόγια ήταν γραμμένοι 116 μαθητές. Στην Καβύλη λειτουργήσαν και λειτουργούν αρκετοί σύλλογοι, καθώς το χωριό διαθέτει
μεγάλη και πλούσια πολιτιστική παράδοση.